Οδηγίες χρήσης Gonna Lev. Φιλικός κύκλος θεραπείας. Η προγεμισμένη πένα Gonna Lev Filled by Mass που έχετε στα χέρια σας περιέχει το σκεύασμα με το οποίο θα προχωρήσετε στη θεραπεία που σας συνέστησε ο γιατρός σας. Είναι καλό πριν αρχίσετε τη συγκεκριμένη αγωγή να ενημερωθείτε από το υλικό που έχουμε ετοιμάσει για εσάς, ώστε να εξοικειωθείτε με τον τρόπο χρήσης της πένας. Ξεκινήστε αφαιρώντας το εξωτερικό προστατευτικό κάλυμα της πένας. Πάρτε μία από τις βελόνες που εσωκλείονται στο κουτί του φαρμάκου και αφού αφαιρέσετε το χάρτινο προστατευτικό κάλυμά της, προσαρμόστε τη βελόνα βιδώνοντάς την στην άκρη της πένας με δεξιόστροφη περιστροφή. Την πρώτη και μόνο την πρώτη φορά που θα χρησιμοποιήσετε κάθε νέα πένα, θα πρέπει να αρχίσετε με το προκαταρκτικό βήμα της απομάκρυνσης 37,5 μονάδων. Με τον τρόπο αυτό διασφαλίζεται η καλή λειτουργία της συσκευής που θα χρησιμοποιήσετε. Πιο συγκεκριμένα, περιστρέψτε το δακτύλιο επιλογής δόσης στο σημείο όπου το μαύρο βέλος θα δείξει τις 37,5 μονάδες. Τραβήξτε το κουμπί της ένεσης, απομακρύνετε το προστατευτικό κάλυμα της βελόνας και κρατώντας την πένα σε όρθια κάθετη θέση, χτυπήστε απαλά το σώμα της πένας, ώστε τυχόν υπάρχουσες φυσαλίδες αέρα να ανέλθουν. Πιέστε το κουμπί της ένεσης, ώστε να απομακρυνθούν στον αέρα οι 37,5 μονάδες φαρμάκου και παρατηρήστε μία μικρή σταγόνα που απομένει στην άκρη της βελόνας. Τώρα λοιπόν μπορείτε να προχωρήσετε στην επιλογή της θεραπευτικής δόσης που σας έχει συμβουλεύσει ο γιατρός σας. Περιστρέψτε ξανά το δακτύλιο επιλογής της δόσης μέχρι το μαύρο βέλος να αντιστοιχεί στις μονάδες που απαιτούνται για τη θεραπεία σας. Βεβαιωθείτε ότι ο αριθμός συμπίπτει με τη δόση που πραγματικά σας έχει συστήσει ο γιατρός σας και στη συνέχεια προχωρήστε στην επιβεβαίωση της δόσης αυτής με τον εξής απλό τρόπο. Τραβώντας προς τα έξω μέχρι τέλους το κουμπί της ένεσης, θα εμφανιστούν μία σειρά από μικρά κόκκινα βέλη και αριθμοί. Το βελάκι που εφάπτεται στον δακτύλιο δόσης, όπως χαρακτηριστικά βλέπετε στο σχήμα, αντιστοιχεί στις μονάδες της επιλεγμένης δόσης. Έχοντας λοιπόν έτοιμη την πένα, μπορείτε να προχωρήσετε στη χορήγηση του φαρμάκου. Χρησιμοποιώντας ένα μαντιλάκι υνοπνεύματος, καθαρίστε την περιοχή του σώματος που σας έχει συστήσει ο γιατρός σας ως το ενδεδειγμένο σημείο ένεσης. Ανασηκώστε το δέρμα σαν μία πτυχή ανάμεσα στο δείκτη και τον αντίχειρα και εισάγετε τη βελόνα κάθετα. Πιέστε το κουμπί της ένεσης μέχρι τέλους και κρατήστε τη βελόνα στο δέρμα για 10 δευτερόλεπτα ώστε να απελευθερωθεί το σκεύασμα. Τέλος, απομακρύνετε τη βελόνα από το δέρμα και επανατοποθετώντας το προστατευτικό της κάλυμα, ξεβιδώστε την προσεκτικά και πετάξτε την. Η διαδικασία χορήγησης τελείωσε. Καλύψτε την πένα με το εξωτερικό κάλυμα και φυλάξτε την στο ψυγείο, στη συντήρηση, δηλαδή σε θερμοκρασία 2 με 8 βαθμούς Κελσίου, για την επόμενη μέρα. Είναι δυνατόν να φυλαχτεί και εκτός ψυγείου, σε θερμοκρασία έως 25 βαθμούς Κελσίου, για 28 ημέρες από την πρώτη χρήση. Πριν επαναλάβουμε εν συντομία τα 4 απλά βήματα χορήγησης, θα θέλαμε να σας δώσουμε 2 χρήσιμες συμβουλές. Πρώτον, για τη δική σας διευκόλυνση και τον έλεγχο της θεραπείας, είναι καλό να συμπληρώνετε προσεκτικά την ειδική κάρτα καταγραφής ημερήσιας θεραπευτικής δόσης. Επίσης, σχετικά με την προκαταρκτική δόση των 37,5 μονάδων που αφαιρούνται εφάπαξ την πρώτη και μόνο την πρώτη φορά της χρήσης μιας νέας πένας, πρέπει να γνωρίζετε ότι πρόκειται για μονάδες που έχουν ούτως ή άλλως προσθεθεί ως επιπλέον ποσότητα. Έτσι, τελικά, οι ωφέλιμες για εσάς ανακτήσιμες μονάδες είναι πράγματι αυτές που αναγράφονται στο κουτί του σκευάσματος. Παραδείγματος χάριν, 900 διαθέσιμες μονάδες φαρμάκου. Κλείνοντας λοιπόν, θυμίζουμε ότι τα 4 απλά βήματα χορήγησης είναι τα εξής. Πρώτον, απομακρύνετε το εξωτερικό κάλυμα της πένας και προσαρμόστε την ειδική βελόνα. Δεύτερον, επιλέξτε και επιβεβαιώστε τη δόση. Τρίτον, κάντε την ένεση. Τέταρτον, πετάξτε τη βελόνα και φυλάξτε την πένα.